Λοιπόν, σήμερα θα σας βγάλω ένα βίντεο πουρέ. Διαφορετικό πουρέ πάλι. Λοιπόν, έχω βγάλει 2 πατάτες με το πυρούνιο πουρές. Λίγο για να το δείτε τη διαδικασία αυτή. Λοιπόν, και τα 2 ελαιόλαδα είναι δικά μου. 0 γραμμές και τα 2. Ένα όμως έχει διαφορά. Είναι πιο ξανθό, πιο ελαφρύ. Λοιπόν, αυτό θα βάλουμε μέσα στο πουρέ. Μέσα στο νερό έχω βάλει λάδι, ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι για να νοστιμήσει πατάτα. Η πατάτα είναι ήδη νόστιμη. Λοιπόν, εδώ τώρα κάνουμε το πουρέ μας με ελαιόλαδο, και το ελαιόλαδο, χωρίς βούτυρα, χωρίς τίποτα. Λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι, και λίγο γάλα. Έκανα λίγο για να τον δείτε. Να δώσουμε να δοκιμάσουμε.